Γεια σας, είμαι η Χρυσή Μάσκα και σήμερα θα σας πω μερικές ακόμα τρομακτικές ιστορίες. Ελπίζω να αντέχετε να ακούσετε. Όλοι πιστεύουμε πως όταν κλείνουμε την πόρτα του σπιτιού μας, αφήνουμε τον κίνδυνο απ' έξω. Ειδικά όταν αφήνουμε τα παιδιά μας σε γνωστούς, θεωρούμε δεδομένο πως μια ήσυχη γειτονιά αρκεί για να τα κρατήσει απόλυτα ασφαλή. Όμως, μερικές φορές, ο πραγματικός εφιάλτης δεν προσπαθεί να μπει μέσα, αλλά βρίσκεται ήδη εκεί, κρυμμένος υπομονετικά στις σκιές. Σήμερα θα μοιραστώ μαζί σας 3 ανατριχιαστικές εμπειρίες που θα σας κάνουν να αμφισβητήσετε την ίδια σας την ασφάλεια. Από έναν άγνωστο που παραμονεύει στο σκοτάδι ενός παιδικού δωματίου, μέχρι ένα μικρό αγόρι που στέκεται αμίλητο μέσα στη νύχτα κρατώντας κάτι επικίνδυνο και έναν απρόσκλητο επισκέπτη με εντελώς αρρωστημένες προθέσεις. Κάθε λεπτομέρεια είναι πέρα για πέρα αληθινή και θα σας κάνει να ελέγξετε τις κλειδαριές σας 2 φορές. Ιστορία πρώτη. Το κρυφτό στο σκοτάδι. Είμαι πλέον 29 ετών και έχω ζήσει αρκετές τρομακτικές καταστάσεις, αλλά τίποτα δεν έχει μείνει τόσο έντονα στο μυαλό μου όσο εκείνη η νύχτα από όταν ήμουν 15. Ήταν η πρώτη μου πραγματική δουλειά ως babysitter, όχι απλά για να προσέχω κάποιον ξάδερφο για μια ώρα, αλλά για έναν οικογενειακό φίλο. Ο Μάρκ και η Νταϊάν ήταν οι γονείς του 5χρονου Τσάρλι και ζούσαν σε ένα ωραίο σπίτι, σε μια ήσυχη, φυσιολογική γειτονιά. Αυτό ακριβώς είναι που με στοίχιωσε περισσότερο, το γεγονός ότι δεν έμοιαζε με μέρος όπου θα μπορούσε να συμβεί κάτι κακό. Ήταν ένα βράδυ Παρασκευής στις αρχές του φθινοπόρου. Οι γονείς μου με άφησαν εκεί γύρω στις 6:30 και ο Μάρκ με την Νταϊάν ήταν ήδη ντυμένοι και έτοιμοι να βγουν. Μου εξήγησαν τα βασικά, όπως το τι θα τρώγαμε, πότε έπρεπε να σβήσουν τα φώτα και ότι έπρεπε να αφήσω την πόρτα του μικρού μισάνοιχτη. Μου ζήτησαν επίσης να τον συνοδεύσω αν χρειαζόταν να πάει στην τουαλέτα, επειδή μερικές φορές φοβόταν τον διάδρομο τη νύχτα. Ο Μάρκ μου έδειξε προσεκτικά τις κλειδαριές, τονίζοντας πως έπρεπε να κλειδώσω και την πάνω και την κάτω κλειδαριά της πίσω πόρτας. Κάτι που εγώ θεώρησα απολύτως αυτονόητο, πιστεύοντας πως κάθε κλειδαριά ήταν απλώς μια κλειδαριά. Έφυγαν γύρω στις 7. Μόλις έφυγαν, ο Τσάρλι ήθελε να παίξουμε κρυφτό, αλλά επειδή το σπίτι ήταν τεράστιο, τον έπεισα να παίξουμε ένα επιτραπέζιο και μετά ένα βιντεοπαιχνίδι στην τηλεόραση. Γύρω στις 7:45 του ζέστανα το φαγητό που είχε αφήσει η Νταϊάν και φάγαμε μπροστά στην οθόνη. Αφού πλύναμε τα δόντια του, πήγαμε στο δωμάτιό του στον δεύτερο όροφο, το οποίο βρισκόταν στο τέλος ενός μεγάλου διαδρόμου. Στο δωμάτιό του υπήρχε μια μικρή ντουλάπα με σειρώμενες πόρτες και ένα καλάθι απλήτων στη γωνία. Αφού του διάβασα ένα βιβλίο, μου ζήτησε να μείνω έξω από την πόρτα του για 1 λεπτό. Τον άκουσα να στριφογυρίζει για περίπου 30 δευτερόλεπτα και όταν ησύχασε, πήγα στο δωμάτιο των ξένων για να δω λίγη τηλεόραση, νομίζοντας πως η δουλειά μου είχε ουσιαστικά τελειώσει. 40 λεπτά αργότερα, άκουσα απαλά βήματα στον διάδρομο και είδα τον Τσάρλι να στέκεται στην πόρτα, τρίβοντας τα μάτια του και κρατώντας ένα λούτρινο ζωάκι. Η έκφρασή του όμως δεν έδειχνε νύστα, αλλά απόλυτο τρόμο. Χωρίς να μπει μέσα, μου ψιθύρισε το όνομά μου, Chris, και μου είπε πως άκουσε κάτι από την ντουλάπα του. Του εξήγησα πως μάλλον ήταν φυσιολογική η ήχη του σπιτιού, αλλά εκείνος επέμενε πως ακουγόταν σαν ξύσιμο. Για να τον ηρεμήσω, πήγαμε μαζί στο δωμάτιό του. Άνοιξα τη σειρώμενη πόρτα, έριξα μια γρήγορη ματιά στα ρούχα, την ξανάκλεισα και τον έβαλα πάλι για ύπνο. 15 λεπτά μετά, τα βήματα επέστρεψαν πιο γρήγορα και αυτή τη φορά ο μικρός ήταν πολύ ταραγμένος, λέγοντάς μου πως η πόρτα της ντουλάπας είχε κινηθεί. Προσπαθώντας να κρύψω τον εκνευρισμό μου, περπατήσαμε πίσω στο δωμάτιό του. Όταν φτάσαμε, το στομάχι μου δέθηκε κόμπος. Η σειρώμενη πόρτα της ντουλάπας ήταν εντελώς ανοιχτή. Ήξερα πολύ καλά ότι την είχα κλείσει και ο τρόπος που το αρνήθηκε ο Τσάρλι με έπεισε πως έλεγε την αλήθεια. Έκλεισα πάλι την πόρτα, η οποία ήταν βαριά και αποκλείεται να έχει ανοίξει μόνη της. Καθώς επέστρεφα στο δωμάτιό μου, έπιασα τον εαυτό μου να φουγκράζεται για ήχους πίσω μου, προσπαθώντας να πείσω το μυαλό μου πως όλα ήταν ιδέα μου, αφού βρισκόμουν ασφαλής σε ένα σπίτι φίλων. 10 λεπτά αργότερα δεν άκουσα βήματα, αλλά τη φωνή του Τσάρλι. Δεν ήταν ουρλιαχτό, αλλά μια τρεμάμενη έκκληση για βοήθεια. Μπήκα στο δωμάτιό του και τον είδα να κάθεται στο κρεβάτι με δάκρυα στα μάτια. Η ντουλάπα ήταν κλειστή, αλλά η ατμόσφαιρα ήταν βαριά. Το ρώτησα τι συνέβη και αντί να απαντήσει, απλώς σήκωσε το χέρι του και έδειξε τρέμοντας προς τη γωνία του δωματίου. Κοίταξα προς τα εκεί και για μια στιγμή ο εγκέφαλός μου αρνούνταν να επεξεργαστεί αυτό που έβλεπε. Πίσω από το καλάθι των απλήτων, στριμωγμένος στον στενό χώρο, βρισκόταν ένας άνθρωπος σε στάση οκλαδών. Προσπαθούσε να γίνει όσο πιο μικρός μπορούσε. Είδα τον ώμο του, τα παπούτσια του και έπειτα τα μάτια του που με κοιτούσαν επίμονα μέσα από το μισοκρυμμένο του πρόσωπο. Όλα κράτησαν 2 δευτερόλεπτα πριν αντιδράσει το σώμα μου. Δεν ούρλιαξα, απλώς άρπαξα τον Τσάρλι με τα 2 μου χέρια σαν να μην είχε βάρος και άρχισα να κάνω πίσω χωρίς να πάρω τα μάτια μου από εκείνη τη γωνία. Ο άγνωστος παρέμεινε ακίνητος, ίσως ελπίζοντας ότι δεν θα τον προσέχαμε αν έμενε απολύτως ήσυχος. Τρέξαμε στο δωμάτιο των ξένων, κλείδωσα την πόρτα και με τρεμάμενα χέρια κάλεσα το 911, λέγοντας στην τηλεφωνήτρια πως υπήρχε ένας άντρας στο δωμάτιο του παιδιού. Περίμενα με κομμένη την ανάσα να δω το πόμολο να γυρίζει,
αλλά τελικά άκουσα τις σιρήνες της αστυνομίας, έναν ήχο που δεν με είχε ανακουφίσει ποτέ ξανά τόσο πολύ στη ζωή μου. Όταν ανέβηκαν οι αστυνομικοί, άνοιξα την πόρτα. Είχαν ήδη ψάξει κάτω και δεν βρήκαν κανέναν, αφού η μπροστινή πόρτα ήταν ορθάνυχτη. Ο εισβολέας είχε καταφέρει να το σκάσει στο ενδιάμεσο. Όταν επέστρεψαν οι γονείς, ο Μάρκ είδε ότι είχα κλειδώσει μόνο την κάτω κλειδαριά της πίσω πόρτας, η οποία άνοιγε πανεύκολα αν κάποιος απλά κουνούσε το πόμολο. Το χειρότερο όμως είναι η σκέψη του τι θα γινόταν αν ο Τσάρλι προσπαθούσε να φανεί γενναίος και δεν με φώναζε, ή αν αγνοούσα τα λόγια του ως απλή παιδική φαντασία. Ιστορία δεύτερη. Το βλέμμα στο σκοτάδι. Η τρίτη φορά που πρόσεχα τον AJ ήταν η μοναδική φορά που μου ζητήθηκε να διανυκτερεύσω σε ξένο σπίτι και η τελευταία φορά που δούλεψα ως babysitter γενικά. Ήμουν 17 ετών και το 8χρονο αγόρι ήταν τόσο κλειστό που σπάνια σε κοιτούσε στα μάτια όταν του μιλούσες. Η μητέρα του με είχε προειδοποιήσει ότι ήταν μοναχικός, κάτι που τις προηγούμενες φορές έκανε τη δουλειά μου εύκολη, αφού απλά έπαιζε βιντεοπαιχνίδια με τις ώρες. Αυτή τη φορά, επειδή έπρεπε να λείψει εκτός πόλης για δουλειά, μου ζήτησε φανερά αγχωμένη να μείνω το βράδυ. Μου έδωσε γρήγορες οδηγίες για το φαγητό, μου είπε να κοιμηθώ στο δωμάτιο στο τέλος του διαδρόμου και με ευχαρίστησε 3 φορές πριν καν φύγει. Για τις επόμενες ώρες άκουγα μόνο τους δυνατούς κρότους των όπλων και τα ατυχήματα από το παιχνίδι του στον πάνω όροφο. Όταν ανέβηκα να τον δω, δεν πήρε τα μάτια του από την οθόνη. Απλά μου έγνεψε συγκαταβατικά. Γύρω στις 7 ετοίμασα την πίτσα και τον φώναξα να κατέβει. Πήρε 2 κομμάτια, με κοίταξε με ένα ανεξήγητο βλέμμα, σαν η απλή παρουσία μου να τον ενοχλούσε αφάνταστα και ανέβηκε πάλι σιωπηλός. Η συμπεριφορά του ήταν πιο εχθρική από ποτέ, κάνοντάς με να νιώθω εντελώς ανεπιθύμητος στο ίδιο το σπίτι που είχα αναλάβει να προσέχω. Αφού καθάρισα, πήγα στο δωμάτιο των ξένων, αφήνοντας την πόρτα μισάνοιχτη. Ενώ μιλούσα με τη φίλη μου την Μπρι στο κινητό, ένιωσα ότι κάποιος με παρακολουθούσε και είδα το κεφάλι του AJ να τραβιέται σιγά σιγά πίσω από το άνοιγμα της πόρτας. Το ρώτησα τι έκανε εκεί, αλλά απλώς άκουσα τα βήματά του να απομακρύνονται. Γύρω στις 11 έκλεισα το φως και προσπάθησα να κοιμηθώ. Δεν ξέρω πόσος χρόνος πέρασε όταν ένιωσα ξανά πως δεν ήμουν μόνος στο δωμάτιο. Άνοιξα τα μάτια μου και είδα μια σκοτεινή φιγούρα να στέκεται στο κάτω μέρος του κρεβατιού μου. Μια ακούσια κραυγή ξέφυγε από το στόμα μου καθώς έψαχνα απεγνωσμένα το πορτατίφ. Όταν άναψε το φως, είδα τον AJ να στέκεται εντελώς ακίνητος. Το πρόσωπό του έδειχνε εκνευρισμό αλλά και φόβο, σαν να μετάνιωνε για αυτό που σκόπευε να κάνει. Κρατούσε και τα 2 του χέρια κρυμμένα πίσω από την πλάτη του. Τον ρώτησα τι έκανε, αλλά δεν απάντησε. Του ζήτησα να μου δείξει τι έκρυβε, και απλώς κούνησε το κεφάλι του αρνητικά, χωρίς να σπάσει ποτέ την οπτική επαφή. Αυτή η παγωμένη σιωπή με τρόμαξε περισσότερο από οποιαδήποτε φωνή. Σηκώθηκα, τον πλησίασα λέγοντάς του να πάει στο δωμάτιό του, και καθώς του έπιασα ελαφρά το χέρι, είδα τη λαβή ενός μεγάλου μαχαιριού κουζίνας. Ούρλιαξα ξανά, κλείνοντας ενστικτωδώς το στόμα μου με το χέρι μου, και τον διέταξα να φύγει αμέσως. Χωρίς να φέρει καμία απολύτως αντίρρηση, έτρεξε στον διάδρομο κρατώντας ακόμα το μαχαίρι. Κλείδωσα την πόρτα, τρέμοντας από τον φόβο μου, και τηλεφώνησα στη μητέρα του. Όταν της εξήγησα τι συνέβη, η φωνή της άλλαξε δραματικά, σαν να περίμενε κάτι κακό, αλλά όχι τόσο ακραίο. Μου ζήτησε συγγνώμη ξανά και ξανά, λέγοντας μου πως με πίστευε, και συμφώνησε να στείλει τον πρώην σύζυγό της να έρθει να τον πάρει. Έφυγα μόλις έφτασε ο πατέρας του, νιώθοντας πως είχα φτάσει μια ανάσα από το να γίνω είδηση στο διαδίκτυο, κινδυνεύοντας να χάσω τη ζωή μου από ένα παιδί. Ιστορία τρίτη. Ο απρόσκλητος επισκέπτης. Ήμουν 21 ετών όταν η αδερφή μου ζήτησε να προσέχω τα παιδιά της, την Έμα και τον Λούκας, για ένα βράδυ, καθώς εκείνη και ο άντρας της θα πήγαιναν σε έναν γάμο εκτός πόλης. Η 6χρονη Έμα ήταν ένα ήσυχο και ευαίσθητο κορίτσι, ενώ ο 9χρονος Λούκας ήταν πιο ομιλητικός, αλλά το ίδιο συνεργάσιμος. Ζούσαν σε ένα συνηθισμένο σπίτι, σε ένα ήσυχο προάστιο. Η αδερφή μου έδωσε τις οδηγίες, τονίζοντας πως η Έμα μερικές φορές αγχωνόταν το βράδυ και ίσως με φώναζε. Γύρω στις 9, αφού φάγαμε και είδαμε μια ταινία, τα πήγα για ύπνο. Η Έμα μου ζήτησε να αφήσω την πόρτα της λίγο ανοιχτή, ενώ ο Λούκας κοιμήθηκε σχεδόν αμέσως. Κατέβηκα κάτω και άνοιξα την τηλεόραση σε πολύ χαμηλή ένταση. Γύρω στις 9:30 με 10 άκουσα βήματα. Είδα την Έμα να στέκεται στο μπαλκόνι του πάνω ορόφου, ρωτώντας με γιατί πήγα στο δωμάτιό της, και της είπα να κοιμηθεί, αφού ακόμα δεν μπορούσε. Της εξήγησα πως δεν είχα ανέβει καθόλου, αλλά επέμενε πως λίγα λεπτά πριν στεκόμουν στην πόρτα της και της ψιθύριζα πως όλα ήταν καλά. Την έβαλα ξανά για ύπνο, ελέγχοντας την τουλάπα της για να την καθησυχάσω. 20 λεπτά αργότερα κατέβηκε ο Λούκας, τρίβοντας τα μάτια του, και με ρώτησε γιατί μπήκα στο δωμάτιό του. Μου είπε πως στεκόμουν δίπλα στο έπιπλο, τον κοιτούσα και έφυγα χωρίς να μιλήσω. Ένα παγωμένο ρίγος διέσχισε τη σπονδυλική μου στήλη, καθώς και τα 2 παιδιά περιέγραφαν το ίδιο ακριβώς πράγμα. Κράτησα τον Λούκα κοντά μου στον καναπέ και έκλεισα την τηλεόραση. Η απόλυτη σιωπή έκανε τα αυτιά μου να βουίζουν. Ξαφνικά άκουσα γρήγορα βήματα και η Έμα κατέβηκε τρέχοντας στις σκάλες, φωνάζοντας το όνομά μου «Θιε Ντάν».
μέσα σε λυγμούς. Μου είπε πως κάποιος μπήκε ξανά στο δωμάτιό της και της είπε καληνύχτα, αλλά η φωνή δεν ήταν δική μου. Τα είχα χάσει τελείως, αλλά έπρεπε πάση θυσία να μείνω ψύχρεμος. Πήγα στην κουζίνα, έκρυψα ένα μαχαίρι πάνω μου και ανέβηκα προσεκτικά τις σκάλες, ελπίζοντας πως ήταν απλώς η φαντασία τους. Πλησιάζοντας το δωμάτιο της Έμα, άκουσα έναν θόρυβο και ρώτησα διστακτικά αν ήταν κανείς εκεί, για να μην τρομάξω τα παιδιά. Δεν περίμενα καθόλου να πάρω απάντηση. Μια περίεργη, ψηλή φωνή, που ξεκάθαρα ανήκε σε ενήλικο άντρα, ρώτησε αν αυτά τα παιδιά δεν ήταν απλά τόσο ξεχωριστά. Μέσα στο μισοσκόταδο διέκρινα έναν τεράστιο άντρα, πάνω από 1,90 σε ύψος, ψηλότερο από μένα κατά 15 εκατοστά, να στέκεται ακριβώς δίπλα στο κρεβάτι της μικρής. Η καρδιά μου πήγε να σπάσει. Γύρισα, κατέβηκα τρέχοντας, άρπαξα τα παιδιά και τους διέταξα να βγουν έξω αμέσως. Κοιτώντας ψηλά, είδα αυτόν τον άρρωστο άνθρωπο να παίζει κούκουτσα με τα χέρια του προς τα παιδιά από το μπαλκόνι του ορόφου. Τους είπα να αφήσουν τα παπούτσια τους και τρέξαμε με τις κάλτσες στον δρόμο μέχρι που φτάσαμε στο σπίτι μιας γειτόνισσας και χτυπήσαμε την πόρτα 5 φορές. Μας έβαλε μέσα με ασφάλεια και εγώ κάλεσα αμέσως το 911, παρακολουθώντας το σπίτι της αδερφής μου από τη βεράντα. Είδα τον άντρα να βγαίνει εντελώς χαλαρός από την μπροστινή πόρτα και να χάνεται στο σκοτάδι του δρόμου. Η αστυνομία άργησε χαρακτηριστικά και μέχρι να φτάσουν, ο άνθρωπος αυτός είχε εξαφανιστεί οριστικά. Πιστεύω ακράδαντα πως βρισκόταν ήδη μέσα στο σπίτι πριν καν φτάσω εγώ εκεί εκείνο το απόγευμα. Από εκείνη τη νύχτα, η αδερφή μου γέμισε το σπίτι με τουλάχιστον 6 κάμερες ασφαλείας και ειλικρινά, ποιος μπορεί να την κατηγορήσει μετά από αυτό. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι, πρέπει να κάνεις. Είναι δωρεάν.